Πανουσιολογιότατε, εκπρόσωπε του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτη Φθιώτιδας Κυρίου Σιμεών, κύριε Βουλευτά, κύριε Αντιπεριφερειάρχη, κύριε Δήμαρχε, κύριε Αρχηγέ της μείζωνος μειοψηφίας του Δημοτικού Συμβουλίου Λαμίας, κυρία Αντιδήμαρχε, κυρία Πρόεδρε του Διπεθέρου Μελής, κύριοι Πρόεδροι Συλλόγων του Νομού Φθιώτιδος, κύριε Νάτσιο, κυρία Κανακίδου, αγαπητοί φίλοι του Λυκείου των Ελληνίδων Λαμίας, Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά. Υγεία και χαρά σε όλες και όλους σας. Σας καλωσορίζουμε στην απόψινή εκδήλωση «Απόκτηση φόρου τιμής στον Εθνομάρτυρα, το θρύλο της Ρούμελης Αθανάσιο Διάκου». Εκδήλωση που εντάσσεται στο πλαίσιο των εορταστικών εκδηλώσεων Διάκια 2025. Εκδήλωση που από κοινού διοργανώνεται από το Δήμο Λαμιαίων και το Λύκειο των Ελληνίδων Λαμίας με την ευγενική συμμετοχή του Οδείου της Ιεράς Μητροπόλεως Φθιώτιδας, ο Γερμανός ο Μελωδός. Μαζί μας απόψε η κυρία Αγλαία Τζιπουνάκη, φιλόλογος, ιστορικός, μέλος του Λυκείου των Ελληνίδων Λαμίας, η οποία θα ρίξει φως ιστορικά στις πτυχές της ζωής του Αθανασίου Διάκου και θα μας ταξιδέψει στα μονοπάτια της ποίησης μαζί με την αφήγηση και την απαγγελία του κυρίου Κωνσταντίνου Μέρα, ηθοποιού, σκηνοθέτη, καθηγητή του Θεατρικού Εργαστηρίου του Διπεθέρου Μελής. Άγνωστος όμως εξίσου σημαντικές πληροφορίες για το θρύλο της Ρούμελης, θα παρακολουθήσουμε και στο πολύ ενδιαφέρον ντοκιμαντέρ «Παραγωγή της ΕΡΤ», η οποία πολύ ευγενικά μας παραχώρησε στο Δήμο Λαμιαίων και το Λύκειο των Ελληνίδων Λαμίας για τις ανάγκες της απόψινής εκδήλωσης. Στο σημείο αυτό, παρακαλώ την πρόεδρο του Λυκείου των Ελληνίδων Λαμίας, κυρία Παναγιώτα. Κυρία Τζίνα, έρθει στο βήμα. Σας καλωσορίζω και εγώ όλες και όλους με τη σειρά μου στην απόψινή εκδήλωση. Το Λύκειο των Ελληνίδων πάντοτε τιμούσε και τιμά τον Αθανάσιο Διάκο. Ο Αθανάσιος Διάκος είναι ο επικεφαλής ήρωας της νεότερης ιστορίας της Ρούμελης. Το παράδειγμά του της υπεράσπισης της πίστης και της πατρίδας φώτισε και ενέπνευσε γενιές και γενιές Ελλήνων. Με την απόψινή μας εκδήλωση ελπίζουμε ότι συμβάλλουμε λίγο ώστε ο Αθανάσιος Διάκος να συνεχίσει να φωτίζει τον δρόμο των τωρινών και των επόμενων γενιών. Η πραγματοποίηση αυτής της εκδήλωσης είναι αποτέλεσμα συνεργασίας του Δήμου Λαμιαίων και του Λυκείου των Ελληνίδων Λαμίας. Γι' αυτό στο σημείο αυτό θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Δήμο Λαμιαίων, τον Δήμαρχο Λαμίας, κύριο Πανουριά Παπαϊωάννου, για τη συνδιοργάνωση και την πολύ καλή συνεργασία. Την Αντιδήμαρχο, κυρία Ειρήνη Σόλια, Αντιδήμαρχο Πολιτισμού. Ευχαριστώ επίσης τη Μητρόπολη Φθιώτιδας, το Οδείο της Ιεράς Μητροπόλεως Φθιώτιδας Γερμανός ο Μελωδός και τον κύριο Ανδρέα Ιωακήμ, επίσης τους μουσικούς. Τον κύριο Δημήτρη Λόζο, βιολί, Δημήτρης Κουτής, κλαρίνο, Κώστας Βέλιος, κιθάρα, Κωνσταντίνος Κορδραλής, κρουστά, Εύη Μπούβαλη, τραγούδι και Ανδρέας Ιωακήμ, τραγούδι. Την ιστορικό μας κυρία Αγλαία Τζιπουνάκη, τον ηθοποιό μας κύριο Κώστα Μέρα, για την πολύ καλή επίσης συνεργασία. Τον φιλόλογο και ιστορικό κύριο Δημήτριο Νάτσιο, που βρίσκεται απόψε μαζί μας και που η παρουσία του με τιμά ιδιαίτερα. Ευχαριστώ τέλος όλες και όλους εσάς για την τιμητική παρουσία σας και σας εύχομαι να περάσετε μια όμορφη βραδιά. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε, κυρία Πρόεδρε. Να μην μακρηγορούμε όμως. Ο λόγος εσάς, κυρία Τζιπουνάκη. Καλησπέρα σας. Τα Διάκια αποτελούν σημείο αναφοράς για τη Λαμία και αποτελούν κάθε χρόνο φοροτιμή στον ήρωα του έθνους μας Αθανάσιο Διάκο. Μέσα σε αυτό το πνεύμα βρισκόμαστε σήμερα, 27 Απριλίου, εδώ για να μιλήσουμε με σεβασμό για τον αδάμαστο αυτό πολεμιστή. Παράλληλα, σε 2 μέρες από σήμερα, στις 29 Απριλίου, γιορτάζουμε την Παγκόσμια ημέρα χορού. Η μέρα που η κίνηση, το συναίσθημα και η παράδοση συνδέονται σε ένα γιορτινό ρυθμό. Ο χορός, μέσα στους αιώνες, ήταν πάντα τρόπος έκφρασης της ελευθερίας των λαών. Όσο παράδοξο και αν φαίνεται, ο Αθανάσιος Διάκος δεν μαρτύρησε μόνο για ένα κομμάτι γης, αλλά για το δικαίωμα κάθε Έλληνα να τραγουδά, να γελά, να χορεύει και να ζει ελεύθερα. Υπό αυτή τη λογική,
Χορός και ιστορία, ιστορία και χορός, σμίγουν σε μια ολότητα, ως στοιχεία που πάντα μετουσίωναν και μετουσιώνουν την ύπαρξή μας ως Λύκειο Ελληνίδων Λαμίας. Ειδικά όμως φέτος, που έχουμε συμπληρώσει τα 50 χρόνια λειτουργίας μας, θέλουμε να ενώσουμε το χτύπο της καρδιάς μας με το χτύπο της ιστορίας ακόμα πιο έντονα. Ατενίζοντας το άγαλμα του Αθανασίου Διάκου, που είναι στραμμένο με μια κλίση προς τα δεξιά για να κοιτά την Αλαμάνα, θα ανακαλέσουμε στη μνήμη μας την ένδοξη αυτή μάχη και θα θαυμάσουμε το υψηλό πατριωτικό φρόνημα του πολεμιστή. Συγχρόνως, μέσα από την τέχνη, την ιστορία και τα ποίηματα που γράφτηκαν γι' αυτόν, θα αφουγκραστούμε την πνοή που έδωσε ο Αθανάσιος Διάκος στην Ελληνική Επανάσταση και το ιδιαίτερο νόημα που απέκτησε το σύνθημα «Ελευθερία ή θάνατος». Στη συνέχεια, ακολουθεί μια διαδρομή γνώσης και εικόνας μέσα από το αρχείο της ΕΡΤ με ένα ντοκιμαντέρ που αγκαλιάζει μικρούς και μεγάλους, που εξιστορεί το βίο του Αθανασίου Διάκου μέχρι τη μάχη της Αλαμάνας και τον ονειδινηρό θάνατό του.